Αγαπημένοι μου, εδώ είμαι πάλι, η Αλεξάνδρα Αστρολόγος σας, από το κανάλι μου αυτή τη φορά, για να πω απλά και να καλωσορίσω ουσιαστικά όλους μας στην εποχή των Ιχθύων, βεβαίως. Γιατί μπήκαμε πια στην εποχή των Ιχθύων και είναι μια πολύ διαφορετική κατάσταση από ό,τι πριν. Γιατί? Ας πω λίγα λογάκια το γι' αυτό, έτσι πολύ ιδιαίτερα. Ο αστερισμός αυτός αντιπροσωπεύει, όπως ξέρετε, δύο ψάρια, δεμένα μεταξύ τους από την ουρά τους, τα οποία όμως κολυμπούν προς δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Ο Ιχθύς αρχικά μοιράστηκε τα αστέρια του με 3 διαφορετικούς αστερισμούς της Βαβυλωνίας, έτσι ιστορικά, να πούμε και μερικά πράγματα, το Χελιδόνι, την κυρία του ουρανού και τις ουρές όπως λεγόντουσαν, προτού συγχωνευθούν όλα μαζί σε ένα ζώδιο. Ενώ ο ήλιος τώρα πια ταξιδεύει μέσω των δημιουργικών και ενσυναισθητικών Ιχθύων, στρέφουμε λοιπόν και εμείς την προσοχή μας στα θέματα της υπέρβασης και της διαίσθησης. Η ποίηση και η τέχνη βεβαίως ζωντανεύουν στη ζωντανή ενέργεια αυτού του μεταβλητού ζωδίου του νερού. Καθώς βιώνουμε τις κινήσεις του χρόνου του πλανήτη μαθημάτων ζωής μέσω των Ιχθύων αυτή τη σεζόν, θα καλωσορίσουμε λοιπόν έτσι και την γείωσή μας στις ελπίδες, στα όνειρά μας και την εσωτερική μας μαγεία. Το υποσυνείδητό μας δηλαδή ξυπνάει και ρέει μέσα μας σαν ένα αιώνιο συντριβάνι. Η εποχή των Ιχθύων λοιπόν μας κατακλείζει και μαζί της έρχεται και ένας ωκεανός, θα μπορούσαμε να πούμε, στο ρεύμα του. Αυτή η επερχόμενη λοιπόν εποχή των Ιχθύων μας προκαλεί να βρούμε πού μπορούμε να είμαστε πιο ευέλικτοι, καθώς καλωσορίζει και έναν πλανήτη της επικοινωνίας στον Ερμή και την Αφροδιτούλα την καλή ανάδρομη. Ο Ιχθύς λοιπόν ρέει ανάμεσα στα όρια και τα εμπόδια που κάποτε βρίσκονταν μπροστά του συμβολικά. Γεμίζει τις ρογμές και μαλακώνει τις σκληρές άκρες. Κυβερνάται τόσο από τον τυχερό και επεκτατικό Δία, όσο και από τον Ποσειδώνα που πολλές φορές σπάει τα όρια, και όλο αυτό μοιάζει να είναι εκτεταμένο και ονειρικό έτσι κι αλλιώς από τη φύση του. Εδώ όμως βουτάμε σε αχαρτογράφητα νερά και ανακαλύπτουμε έναν κόσμο που δεν ξέραμε μέχρι τώρα ότι υπήρχε, έναν κόσμο που η ψευδαίσθηση και η πραγματικότητα συναντιούνται. Τα όνειρα λοιπόν γίνονται απτά, καθώς τίποτα δεν είναι πολύ μακριά αν πιστεύουμε αληθινά στον εαυτό μας. Οπότε τι κάνουμε αυτή την περίοδο? Γιώνουμε λοιπόν τον εαυτό μας από τις πεποιθήσεις μας και λέμε ότι δεν πρέπει να περιορίζουμε ό,τι είναι δυνατό,